πας το καλοκαίρι στις διακοπές σου? Δεν ξέρω, στη Μύκονο έχω εξοχικό. Εγώ μάλλον στην Κέρκυρα θα πάω. Βασικά δεν το έχω κάνει. Τι κάνετε, ακόμη δεν καθαρίσατε, τι είναι αυτά? Με τι να καθαρίσουμε? Με τι να καθαρίσουμε, άνθρωπε? Με το παλιοξεσκονόβαρο και την παλιοπετσέτα. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Ωραία, πάρετε αυτά. Θα πάω στο περίπτερο. Μέχρι να γυρίσω να τα έχετε καθαρίσει. Εντάξει. Κάνει τέλεια δουλειά. Κάνει θαύματα μιλάμε. Κοίτα, είναι πολύ καθαρό. Όσα τα άλλα που έκανα σήμερα. Κοίτα εδώ. Πάρε το Καθάρισα αμέσως. Όπο. Αυτό και λέγεται μετέξι. Καταπληκτική δουλειά. Πολύ Έλα τώρα να καθαρό. Σκέφτεσαι καθίσουμε. να κάνει και στο σπίτι. Γιατί χαζεύετε, ακόμα δεν καθαρίσατε? Δεν βλέπεις, θα έκανε όλα το μετέξ. Να μπήκω. Φεύγω με τους παραδοσιακούς τρόπους. Μπράβο κορίτσια, θα αυξηθεί ο μισθός. Ωραία. Ευτυχώς. Τελικά αυτές τις διακοπές στην Κέρκυρα θα πάω. Αγοράστε για την καθαριότητα του σπιτιού σας, αγοράστε το μετάξι τώρα. Από την Control Company.